Ας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, έχουμε μια χαρά για όσοι ενδιαφέρεστε. Το λοιπόν παιδιά, σήμερα παίζουμε Clash Royale, ένα παιχνίδι που δεν το πιστεύω παιδιά, σας άρεσε πάρα πολύ. Και το λοιπόν παιδιά, ό,τι πρόβλημα και αν υπάρχει σε όλα αυτά, στα παιχνίδια, όταν ας πούμε λέω κάτι και μου το βάζει λάθος στιγμή και εσύ είστε καλά πάει κανένα και αυτά, παιδιά χίλια συγγνώμη, θα το διορθώσω, κάπως θα το φτιάξω. Τέλος πάντων παιδιά, τώρα ας πάμε στο βίντεο και ας πάμε στο πρώτη μας μάχη. Τουρουρού. Αν θέλετε κάνω και από τον ήχο. Πάμε. Και λεσούδης. Λοιπόν παιδιά, Survival 2 έρχεται. Ωραία, θα περάσουμε. Κάνε κάτι παλιοβλάκα, θα χάσεις. Έχασα. Οκ, έχασα. Οκ, let's do this again. Και παίζουμε με Κινέζο, παιδιά. Yeah. Παιδιά, λοιπόν, φίλε μου Γιάννη, από ό,τι είδα και από το email σου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που νομίζω ότι είμαι καλός YouTuber, αλλά πρέπει κάτι να σου πω. Το αγαπημένο σου παιχνίδι που σας είχα ρωτήσει στο προηγούμενο, το Forza Horizon 3 νομίζω έτσι λέγεται, ναι. Δεν μπορώ να το παίξω, θα το έπαιζα, αλλά θέλω να μου πεις και πρώτα απ' όλα και κάτι. Το παίζεις, ας πούμε, αυτό είναι τι, για κασέτα, για Xbox, PlayStation, τι είναι? Μπορώ να το παίξω και στο τηλέφωνο? Φίλε μου, πες μου και εγώ θα το παίξω. Παιδιά, με χάσω πάλι, δεν είναι άχρηστο. Όχι, παιδιά, έχασα. Οκ. Τι κάνετε παιδιά? Όχι τώρα σοβαρά. Εσάς παιδιά πώς είναι η μέρα σας? Εμένα είναι μια χαρά. Ωραία περνάω. Παιδιά, θέλω να μου γράψετε κάτω στα comments επίσης άμα θέλετε να κάνω ένα vlog πηγαίνοντας στην Κινέτα. Γιατί την επόμενη φορά που θα πάω Κινέτα, πείτε μου, γράψτε μου κάτω στα comments άμα θέλετε να το κάνω vlog.
Έλα τώρα ρε γιγάντια σκελετέ. Πού ρε στα τρίτς. Παιδιά είμαι χαμένος. Τώρα να το ξέρετε. Παιδιά δεν είναι τυχερή μου μέρα σήμερα, λυπάμαι. Οκ. Και λοιπόν παιδιά να συνεχίσω πάνω σε εσάς. Παιδιά σας ευχαριστώ πάρα πολύ, δηλαδή δεν ξέρετε πόσο χαρούμενο με κάνετε που μου κάνατε με εγγραφή, με κάνετε πάρα πολύ χαρούμενο. Πολύ ευτυχισμένο, σημαίνει ότι το κανάλι μου δεν είναι κάτι για πέταμα. Όμως θέλω κάτι να σας πω. Ναι, να σας ρωτήσω κάτι. Πώς βρήκατε το κανάλι μου? Νομίζω θα ήταν είναι δύσκολο να βρεις το κανάλι μου. Γιατί εντάξει δεν ξέρω, κάπως δεν γίνεται να με κρυφό, αλλά έλα φίλοι μου. Τώρα παιδιά που δεν μίλησα, λυπάμαι. Ήρθε λίγο μια φίλη μου και μου με ρώτησε κάτι. Φυσικά, ίντερνετ, δεν έχω ίντερνετ φυσικά. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Internet, why you don't make me happy? Come on! Οκ, ξεκόλλησε. Άιντε! Παιδιά το λοιπόν, παιδιά έχω ένα απορρίστημα γι' αυτό. Τουν, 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 τουν. Παιδιά, έλεος! Έφυγες. Or maybe he hit me. No, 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 no! That was it. Αντίο παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με είδατε. Bye!